Μήπως αισθάνεστε ότι η ενέργεια σας δεν είναι όπως παλιά? Ότι η δύναμη και η φυσική σας απόδοση έχουν μειωθεί? Τι θα λέγατε αν σας έλεγα ότι υπάρχει ένα απλό, φυσικό κόλπο, που πολλοί άντρες άνω των 50 αγνοούν, αλλά μπορεί να αλλάξει εντελώς την καθημερινότητά σας? Ναι, δεν είναι μύθος, ούτε κάποιο ακριβό χάπι. Ο λόγος για το καστορέλαιο, ένα μυστικό που χρησιμοποιείται εδώ και δεκαετίες για να βελτιώσει την κυκλοφορία και τη φυσική απόδοση, και η Dr. Helen Zahaus έχει αποκαλύψει πως μπορείτε να το εφαρμόσετε σωστά. Αν αναρωτιέστε γιατί νιώθετε πιο κουρασμένοι ή ότι η απόδοση σας δεν είναι η ίδια, δεν φταίει μόνο η ηλικία. Οι περισσότεροι άντρες άνω των 50 αγνοούν τη δύναμη της σωστής αιματικής ροής. Και όταν η κυκλοφορία του αίματος δεν είναι στο μέγιστο, επηρεάζεται κάθε πτυχή της ζωής σας, από την ενέργεια μέχρι τη στήση, τη διάθεση και ακόμα και τον ύπνο σας. Και εδώ μπαίνει το καστορέλαιο. Το πιο σοκαριστικό. Δεν χρειάζεται να το πάρετε εσωτερικά αν δεν θέλετε. Η εξωτερική εφαρμογή σε συγκεκριμένα σημεία μπορεί να κάνει θαύματα. Η Dr. Zahaus αναφέρει ότι η τοπική εφαρμογή σε συνδυασμό με ήπιο μασάζ ενισχύει την κυκλοφορία, ενδυναμώνει τους μυς και αυξάνει τη φυσική απόδοση, χωρίς φάρμακα ή συνταγές. Φανταστείτε να ξυπνάτε το πρωί και να νιώθετε πιο ενεργητικοί, να έχετε καλύτερη αντοχή κατά τη διάρκεια της ημέρας και να βλέπετε θεαματικές αλλαγές στη διάθεσή σας. Αυτό δεν είναι φαντασία, είναι επιστημονικά υποστηριζόμενο. Το καστορέλαιο είναι πλούσιο σε ρυσινολεϊκό οξύ, ένα συστατικό που διευρύνει τα αιμοφόρα αγγεία και βελτιώνει την κυκλοφορία. Και εδώ έρχεται το σοκαριστικό χουκ. Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι τέτοια αποτελέσματα απαιτούν φάρμακα ή ενέσεις. Λάθος. Το καστορέλαιο μπορεί να το κάνει με φυσικό τρόπο, χωρίς παρενέργειες, αρκεί να ξέρετε πώς να το εφαρμόσετε. Ξεκινήστε με καθαρό δέρμα. Ζεστάνετε λίγες σταγόνες καστορέλαιο ανάμεσα στις παλάμες σας. Εφαρμόστε το απαλά σε περιοχές όπου η κυκλοφορία χρειάζεται ενίσχυση, κυρίως στα πόδια και την κοιλιά, αλλά και σε ειδικά σημεία που συμβάλλουν στη στήση και τη γενική φυσική απόδοση. Το μυστικό. Ήπιο κυκλικό μασάζ για 5 του 10 λεπτά καθημερινά. Είναι σημαντικό να καταλάβετε ότι η συνέπεια κάνει τη διαφορά. Αν εφαρμόσετε μόνο μία φορά την εβδομάδα, δεν θα δείτε αποτελέσματα. Όμως αν το κάνετε καθημερινά, ακόμα και για 2 εβδομάδες, οι αλλαγές θα είναι εμφανείς. Οι άντρες που ακολούθησαν αυτή τη μέθοδο ανέφεραν ότι η ενέργειά τους αυξήθηκε, η αντοχή τους βελτιώθηκε και η αυτοπεποίθηση τους εκτοξεύτηκε. Και εδώ έρχεται το επόμενο σοκαριστικό χουκ. Μερικοί άντρες ανακάλυψαν ότι το μυστικό αυτό βελτίωσε και την ποιότητα του ύπνου τους. Ναι, η κυκλοφορία του αίματος δεν επηρεάζει μόνο τη φυσική απόδοση κατά τη διάρκεια της ημέρας, αλλά και την ικανότητά σας να ανακάμπτετε τη νύχτα. Το μασάζ με καστορέλαιο πριν τον ύπνο μπορεί να σας κάνει να κοιμάστε πιο βαθιά και να ξυπνάτε αναζωογονημένοι. Αλλά τι γίνεται με τη διατροφή? Ενώ το καστορέλαιο μπορεί να κάνει θαύματα μόνο του, η Dr. Zahaus συνιστά να συνδυάζεται με τροφές πλούσιες σε νητρικά άλατα, όπως παντζάρια και σπανάκι, που ενισχύουν ακόμη περισσότερο την κυκλοφορία του αίματος. Μπορείτε επίσης να προσθέσετε ένα ήπιο πρόγραμμα περπατήματος ή ελαφριάς γυμναστικής για καλύτερα αποτελέσματα. Ποιο είναι το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι άντρες? Το να περιμένουν άμεσα αποτελέσματα. Η βελτίωση της φυσικής απόδοσης είναι μια διαδικασία που χτίζεται καθημερινά. Αλλά εδώ είναι το σοκαριστικό στοιχείο. Πολλοί άντρες βλέπουν μεγάλες αλλαγές μέσα σε μόλις 2 εβδομάδες, και μερικοί παρατηρούν διαφορά ακόμη και μετά από λίγες εφαρμογές. Το κλειδί είναι η συνέπεια και η σωστή εφαρμογή. Δεν πρόκειται για κάποιο μαγικό προϊόν που υπόσχεται θαύματα μέσα σε μία νύχτα. Πρόκειται για φυσική βελτίωση μέσω επιστημονικά αποδεδειγμένων μεθόδων, και το καστορέλαιο είναι το κλειδί. Όταν εφαρμόζεται σωστά, αυξάνει τη ροή του αίματος, ενισχύει την ενέργεια και βοηθά στην καλύτερη απόδοση τόσο σωματικά όσο και ψυχολογικά. Αν θέλετε να πάρετε το επόμενο βήμα, μπορείτε να δοκιμάσετε αυτή τη μέθοδο σήμερα. Μην περιμένετε να αισθανθείτε μεγαλύτερη κούραση ή μείωση της ενέργειας. Η εφαρμογή του καστορέλαιου είναι απλή, φυσική και εντελώς ασφαλής. Και εδώ είναι το πιο σοκαριστικό χουκ. Πολλοί άντρες άνω των 50 αγνοούν αυτό το μυστικό και συνεχίζουν να δαπανούν χρήματα σε ακριβά συμπληρώματα ή θεραπείες που δεν χρειάζονται. Η απλή καθημερινή εφαρμογή καστορέλαιου μπορεί να κάνει περισσότερα για εσάς από οποιοδήποτε χάπι. Μην ξεχνάτε επίσης ότι η Dr. Helen Zahaus επισημαίνει ότι η ψυχολογική επίδραση είναι εξίσου σημαντική. Όταν βλέπετε αποτελέσματα, η αυτοπεποίθηση σας αυξάνεται, η διάθεση βελτιώνεται και η καθημερινή σας ζωή αποκτά περισσότερη ζωντάνια. Η φυσική απόδοση συνδέεται άμεσα με την ψυχική σας κατάσταση. Αν συνδυάσετε τη χρήση καστορέλαιου με σωστή διατροφή, ελαφριά άσκηση και καλό ύπνο, οι αλλαγές μπορούν να είναι εντυπωσιακές. Οι άντρες που εφαρμόζουν αυτό το απλό κόλπο αναφέρουν ότι νιώθουν 10 του 15 χρόνια νεότεροι σε ενέργεια και διάθεση. Και το πιο σημαντικό, όλα αυτά χωρίς φάρμακα, χωρίς παρενέργειες και χωρίς δαπανηρές θεραπείες. Και το τελευταίο σοκαριστικό χουκ για σήμερα. Αν γνωρίζετε κάποιον άντρα άνω των 50 που αισθάνεται ότι έχει χάσει μέρος της ενέργειας του, μοιραστείτε του αυτό το μυστικό τώρα.
Δεν είναι κάτι που διδάσκεται εύκολα ή που γνωρίζουν όλοι. Είναι ένα απλό, φυσικό κόλπο που μπορεί να αλλάξει τη ζωή σας. Συμπερασματικά, η δύναμη βρίσκεται στα χέρια σας. Με καθημερινή εφαρμογή καστορέλαιου, λίγη υπομονή και συνέπεια, μπορείτε να ανακτήσετε τη φυσική σας απόδοση, να ενισχύσετε την κυκλοφορία του αίματος, να βελτιώσετε τον ύπνο σας και να νιώσετε πιο ενεργητικοί από ποτέ. Δεν χρειάζονται φάρμακα, ούτε ακριβά συμπληρώματα. Αρκεί να ακολουθήσετε τα βήματα που η Dr. Ζαχόουζ αποκαλύπτει. Μην περιμένετε άλλο. Ξεκινήστε σήμερα και δείτε τη διαφορά μόνοι σας. Το σώμα σας αξίζει φροντίδα, η ενέργεια σας αξίζει ανανέωση και η ζωή σας αξίζει να βιώνετε πλήρως φυσικά, με ασφάλεια και αποτελεσματικά.